Πες μου. Πες μου. Λοιπόν, περίμενε τι έχω. Θα χάσει ένα story εδώ πέρα. Μισό. Κάτσε ρε. Μόνο καλή για περίπτωση εκτάκτου ανάγκης. Λοιπόν, είναι η Ελπίδα Bank. Στο πόδι από εδώ η Ντίνα, Νάντια, Κωνσταντίνα, Ναντί, Τίνα, Τεντέν, κουλουμπού. Μου ζήτησε να κάνω μια δήλωση. Εδώ πέρα, τραβάει. Μαλακίες. Δεν με φτάνει στην κάμερα. Τι δεν λέω έτσι. Κάθε καλή κοπέλα είναι single. Το φόντισμα. Λοιπόν, τι έχω να πω. Όχι τίποτα, απλά μαλακίζομαι. Έλα, δεν περίμενα καθόλου από σένα. Βασικά βαριέμαι. Έχω νεύρα. Βαριέμαι και έχω νεύρα. Δεν ξέρω τι να πω. Μ' αναγκάζει να το πω αυτό το πράγμα. Και να το βάλει στο high five λέει. Βγάλαμε πριν ένα υπέροχο βίντεο. Που βρίζει κάποιον πρώην της. Σκάσε. Πρόσφατο πρώην της. Σκάσε. Όχι σε κατάλαβε. Ναι, και όχι από τώρα. Ναι, και δεν μου αφήνει να το βάλω. Γιατί λες δεν είναι πρώτον ίσιο. Δεύτερον, δεν μιλάω για εκείνη. Καθόλου. Όχι, σε όλο βίντεο τον βρίζει. Μιλάω για σένα. Ναι. Λοιπόν. Η Νάντια, που είναι πρώην αυτού νου. Όχι, μιλάω για σένα. Τέλος πάντων, απλά δεν θέλω να το βάλω. Τι άλλο. Εντάξει, βασικά. Μπορείς να πεις ποια είσαι πάνω απ' όλα. Είπα. Η Ελπίδα ή Ελπίδα Bank. Ναι, τι μου είσαι, αγάπη. Αγάπη. Αδερφή σου είμαι. Αγάπη. Αγάπη. Σιγά αυτά. Βαριέμαι τώρα να πω κι άλλο. Θα μπει high five κιόλας. Έγινε που είναι ξεφτύλα. Α, το high five μου το πεις μην τελμίσεις να ανοίξει. Έχω κάνει ήδη ένα. Τι άλλο, δεν έχεις αυτά μωρέ. Πες ότι μ' αγαπάς. Σ' αγαπάω. Έτσι μ' αναγκάζεις. Πες το. Έλα. Σ' αγαπάω. Έχω 10 ευρώ στην τσέπη, το θες? Σ' αγαπάω. Έχω κι άλλα. Σε λατρεύω. Θα έχω ξεχωρούμενο κι έτσι. Κάνω μάγελο. Γίνουμε υπερχητικοί. Τι είναι αυτό? Ότι ανεβαίνει πολύ ψηλό το της φωνής μου. Α, υπερηχητική. Εντάξει, δεν το πιάσα. Συγγνώμη. Κάποιοι με λέγανε χαζούλα τους. Κάποιοι, οι πρώην που ανέφερα στο πρώτο βίντεο. Ήταν πολλές πόντες. Ωραία, καλό, ναι. Συμπαθητικό. Λοιπόν, τι άλλα μωρέ. Κανόνι το παντελόνι. Βαρές και έχω και να καβαλήσω και ένα σκουπόξυλο να φύγω. Άντε. Θα βρω καμιά μπεκάσα. Προχώρη. Άντε, κλείσει. Φιλάκια.